Το ενετικό λιμάνι των Χανίων αποτελεί το πιο χαρακτηριστικό μνημείο της παλιάς πόλης των Χανίων και της Δυτικής Κρήτης. Κατασκευάστηκε από τους Ενετούς στην περίοδο της απίκησής του στην Κρήτη και πιο συγκεκριμένα μεταξύ του 1320 και 1356. Δημιουργήθηκε για εμπορικούς σκοπούς και για προστασία ενάντια στις επιδρομές των πειρατών που ήταν συχνές εκείνον του καιρό. Αποτέλεσε σημαντικό κέντρο για την εξυπηρέτηση του βενετσιάνικου στρατιωτικού στόλου, καθώς επίσης έγινε ένα από τα σημαντικότερα εμπορικά λιμάνια της Ανατολικής Μεσογείου. Τον 16ο αιώνα, λόγω της διαφαινόμενης τουρκικής απειλής, τα νέα βενετσιάνικα σχέδια της οχύρωσης της πόλης συμπεριέλαβαν και το λιμάνι. Κατασκευάζεται το φρούριο στην είσοδο του λιμανιού και το λιμάνι Χανίων ενισχύεται με προμαχώνες ακόμη και πάνω στο λιμενοβραχίωνα. Στην επόμενη πρώτη περίοδο της τουρκοκρατίας, το λιμάνι συνέχισε να αποτελεί κέντρο εμπορίου. Στα χρόνια της Αιγυπτιοκρατίας εκτελούνται πολλές επισκευαστικές εργασίες που διορθώνουν αρκετά προβλήματα του λιμανιού. Αργότερα, στα τέλη του 19ου αρχές του 20ου αιώνα, τα μεγαλύτερα πλοία της εποχής ήταν αναγκασμένα να εγκυροβολούν έξω από το παλιό λιμάνι και στη συνέχεια με βάρκες να προσεγγίζουν την προβλήτα. Έτσι το παλιό ενετικό λιμάνι Χανίων σταδιακά εγκαταλείπεται και χρησιμοποιείται το μεγάλο φυσικό λιμάνι της Σούδας, το οποίο μέχρι σήμερα εξυπηρετεί την επιβατική και εμπορική κίνηση της Δυτικής Κρήτης. Στις μέρες μας, το παλιό λιμάνι Χανίων φιλοξενεί στην ανατολική λεκάνη του μικρά σκάφη και τουριστικά σκάφη αναψυχής. Στη γωνία του λιμανιού διακρίνεται ένα μοναδικό κτίσμα από την εποχή των Οθωμανών με χαρακτηριστική και πολύ ενδιαφέρουσα οροφή. Αυτό είναι το Τζαμί Κιουτσούκ Χασάν ή Γυαλί Τζαμί, ένα από τα πιο ενδιαφέροντα κτίσματα στο ενετικό λιμάνι των Χανίων. Το Τζαμί Κιουτσούκ Χασάν χτίστηκε το 1645, την ίδια χρονιά που τα Χανιά έπεσαν στα χέρια των Οθωμανών. Περίπου 100 μέτρα μετά το Γυαλί Τζαμί βρίσκεται το Μεγάλο Αρσενάλι, το πρώτο από τα νεόρια, τα οποία χρησιμοποιήθηκαν για μεγάλο χρονικό διάστημα από τους Ενετούς, σαν τεράστιες πέτρινες αποθήκες για τις απαραίτητες προμήθειες τροφίμων. Στο ενετικό λιμάνι υπάρχει και ο Αραβικός Φάρος, ακριβώς στην άκρη του θαλάσσιου τείχους. Αποτελεί ένα χαρακτηριστικό κτίριο που χτίστηκε από τους Ενετούς και αναστηλώθηκε από τους Αιγύπτιους στις αρχές του 19ου αιώνα. Προχωρώντας δυτικά προς το εξωτερικό τμήμα του ενετικού λιμανιού των Χανίων, υπάρχουν πολλές ταβέρνες και καφετέριες που σφίζουν από ζωή κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Το πιο ξεχωριστό κτίριο στο εξωτερικό τμήμα του ενετικού λιμανιού των Χανίων είναι το φρούριο του Φυρκά στην άκρη του λιμανιού, απέναντι ακριβώς από τον Αραβικό Φάρο. Ο Φυρκάς χρησιμοποιήθηκε ως φρούριο κατά την ενετική περίοδο και ως φυλακή κατά την Οθωμανική κατοχή. Σήμερα μέσα στο οχυρό στεγάζεται το Ναυτικό Μουσείο των Χανίων. Το ενετικό λιμάνι φιλοξενεί καφέ-μπαρ, εστιατόρια και ζαχαροπλαστεία που προσφέρουν μία από τις ωραιότερες θέες των Χανίων. Επίσης, στην πλατεία που σχηματίζεται πίσω από το Γυαλί Τζαμί, πραγματοποιούνται πολιτιστικές εκδηλώσεις κατά τους θερινούς μήνες. Γίνονται προβολές ταινιών, θεατρικές παραστάσεις, συναυλίες, ομιλίες και άλλα. Με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.